Αρκτούρος, μία οργάνωση η οποία έχει συμβάλει τα μέγιστα τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα και που λίγο πολύ σχεδόν τη γνωρίζουν όλοι οι Έλληνες. Επισκεφθήκαμε τον Αρκτούρο. Να πούμε πως η δημιουργία του Αρκτούρου πραγματοποιήθηκε το 1992. Ο Αρκτούρος, όπως θα μας πει σε λίγο και ο Γιώργος ο Μωστάκης, είναι μια μη αστική, μη κυβερνητική και μη κερδοσκοπική περιβαλλοντολογική οργάνωση, η οποία, όπως προείπαμε, ιδρύθηκε το 1992 και έχει ως στόχο την προστασία της άγριας πανίδας και του φυσικού περιβάλλοντος στην Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό. Η προσφορά του μεγάλη. Λειτουργήσε για καταφύγια άγριας ζωής όπως ήταν οι αιχμάλωτες αρκούδες και οι λύκοι στο νυμφαίο και στις αγραπηδιές της Φλόρινας. Το 1997 μπήκε τέλος το φαινόμενο της αρκούδας χορεύτριας. Οι δραστηριότητες του Αρκτούρου πολλές και πολύ σημαντικές. Αναπαράγουν και χαρίζουν ελληνικούς ποιμενικούς σκύλους σε κτηνοτρόφους της περιοχής σε μια προσπάθεια να αντιμετωπιστούν με τον παραδοσιακό αλλά και έναν πιο αποτελεσματικό τρόπο οι ζημιές που προκαλούν οι αρκούδες αλλά και οι λύκοι. Βέβαια, σε όλο αυτό υπάρχει και λειτουργεί κέντρα ενημέρωσης κοινού για τις δραστηριότητες του Αρκτούρου, ο οποίος επεμβαίνει και στη χάραξη μεγάλων οδών πλέον για την κατασκευή των μεγάλων τεχνικών έργων που αντιτίθεται στην προστασία του περιβάλλοντος. Είναι κάτι που θα το δούμε και στη συνέχεια, όπως θα μας ενημερώσει ο Γιώργος ο Μωστάκης. Ο Αρκτούρος συμμετέχει στο μεσογειακό πρόγραμμα για την αντιμετώπιση της χρήσης παράνομων και δηλητηριασμένων δολωμάτων, τις λεγόμενες, όπως οι περισσότεροι θα γνωρίζουμε, φόλες. Το 2005 ιδρύεται και διατηρείται το Εθνικό Μητρό της Αρκούδας με δείγματα γενετικού υλικού των αρκούδων όπως είναι οι τρίχες, που συλλέγονται από ειδικές τριχοπαγίδες τοποθετημένες σε συγκεκριμένους στήλους της ΔΕΗ. Αναβαθμίζεται από ψηλωμένες δασικές περιοχές με δενδροφυτεύσεις, οι οποίες να πούμε ότι μέχρι στιγμής αρκούν τον αριθμό των 150.000 έως σήμερα. Είναι πλέον, όπως είπα νωρίτερα, οι περισσότεροι θα γνωρίζετε, η πιο αναγνωρίσιμη και αξιόπιστη ελληνική περιβαλλοντολογική οργάνωση. Συνεργάζεται με φορείς από όλο τον κόσμο και περιβαλλοντολογικά ζητήματα που αφορούν την χώρα μας. Υπάρχει άμεση επέμβαση για την προστασία των άγριων ζώων και διοργανώνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα το 23ο Διεθνές Συνέδριο για τη μελέτη και τη διαχείριση της αρκούδας, το σημαντικότερο παγκόσμιο συνέδριο μέχρι την σημερινή εποχή. Το όνειρο του Αρκτούρου νιώθουν περήφανοι για το έργο τους οι Αρκτούροι και είναι ευγνώμονες για την δική μας βοήθεια. Όλοι μαζί συμβάλλουμε βέβαια στα μέγιστα στην προστασία της άγριας ζωής και ο Αρκτούρος συνεχίζει δυναμικά. Ξεκίνησε με μικρά βήματα για να εξαλείψει το φαινόμενο της αρκούδας χορεύτριας, σεβάστηκε το λύκο και επιδίωξε την προστασία, αγάπησε και διέδωσε τον ελληνικό ποιμενικό. Ξέρει πως η άγρια ζωή χωρίς τους οικότοπους της δεν μπορεί να ανθίσει. Γι' αυτό και άνοιξε τους ορίζοντες στην προστασία των δασών αλλά και την διατήρηση της βιοποικιλότητας. Κάθε τόσο βέβαια κάνουν και ένα βήμα πίσω και παίρνουμε μια ανάσα. Κάνει έναν απολογισμό για όσα ήρθαν και έφυγαν, για όσα πέτυχαν, για όσα γλίστρησαν μέσα από τα χέρια του Αρκτούρου, αναγνωρίζουν τα λάθη, είναι μεθυσμένοι
από τη χαρά και τις νίκες που πραγματοποιεί η οργάνωση, και είναι αυτή η εμπειρία που επιτρέπει να σκέφτεται το αύριο. Ο Αρκτούρος αγαπάει τη φύση, αγαπάει την άγρια ζωή, τα είδη που απειλούνται και τα μέρη στα οποία ζουν. Έχουν ανάγκη τα υγιή δάση, το καθαρό νερό και τον αέρα, γιατί αυτά είναι και η αιτία της ευημερίας μας. Όνειρο του Αρκτούρου είναι να υπάρχουν οι πόροι ώστε να συνεχίσουν για πολλά χρόνια ακόμα να είναι ενωμένοι και να φροντίζουν για αυτή την αρμονική συνύπαρξη ανθρώπου και φύσης. Επιστήμονες, εθελοντές, φορείς αλλά και πολίτες. Όλοι μπορούμε να ανήκουμε στην ίδια ομάδα, αυτή που νοιάζεται για το κάτι παραπάνω. Και καλό θα ήταν όλοι εμείς να συμβάλλουμε με το μικρό λιθαράκι που μπορεί ο καθένας για να μπορέσει να είναι βιώσιμος αυτός ο πολύ σημαντικός οργανισμός, ο Αρκτούρος. Μπορείτε να επισκεφτείτε τον Αρκτούρο στο κέντρο προστασίας της Αρκούδας των Νυμφαίων, το οποίο είναι ένα πανέμορφο χωριό για εκδρομή. Εκεί μπορείτε να γνωρίσετε όλες τις αρκούδες που φιλοξενούνται από τον Αρκτούρο σε μια ειδική περιφραγμένη έκταση περίπου 50 στρεμμάτων και σε υψόμετρο 1350 μέτρων. Θα σας είναι σίγουρα ξέχαστη εμπειρία, όπως και σε εμάς όπου την επισκεφθήκαμε. Για την ασφάλειά σας βέβαια συστήνεται και η χρήση ορειβατικού, πεζοπορικού ή αθλητικού παπουτσιού, καθώς το μονοπάτι των ξεναγήσεων είναι δασικό. Να πούμε εδώ για όλους τους φίλους το ωράριο όπου μπορείτε να επισκεφτείτε τον Αρκτούρο. Είναι τα Σαββατοκύριακα από τις 10 έως τις 4.30 και από τις 4 έως τις 30 Αυγούστου θα λειτουργεί καθημερινά εκτός της Τετάρτης. Οι ξεναγήσεις γίνονται κάθε ώρα ακριβώς και μια τελευταία στις 4.30. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στον Αρκτούρο. Δίπλα μου είναι ο κύριος ο Γιώργος ο Μοστάκης, ο οποίος είναι ξεναγός στον Αρκτούρο. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε που μπορούμε και κάνουμε αυτή την συνέντευξη για να παρουσιάσουμε στον κόσμο και στην Ελλάδα αλλά και στην Γερμανία την πραγματικά εκπληκτική δουλειά που κάνει ο Αρκτούρος εδώ και 30 χρόνια. 30 ή 20. Πάμε για 30. Ναι, είμαστε 30 χρόνια παρουσίας, με έμφαση την Βόρεια Ελλάδα, μάλλον το πω πιο σωστά την περιοχή της Πίνδο και της Ροδόπης, όπου κυρίως εκεί ζει η καφέ αρκούδα στην Ελλάδα, της Ευρώπης μάλλον, η καφέ αρκούδα της Ευρώπης. Στην Ελλάδα κυρίως έχει περιοριστεί στην Πίνδο Ροδόπη. Έτσι, τα στοιχεία δείχνουν ότι η αρκούδα επανακάμπτει και είναι ένα ζώο το οποίο χρειαζόμαστε τα δάση του, ένα είδος που ωφελεί το φυσικό περιβάλλον, εκκαθαρίζει τα ασθενή ζώα και αφήνει πιο πολύ τροφή στα νεότερα και στα υγιέστερα. Έτσι, τα δάση για την αρκούδα σημαίνει δάση και ζωή για τον άνθρωπο και τα υπόλοιπα άλλα ζώα. Οι φυσικοί μας πόροι προέρχονται από αυτά τα δύο μεγάλα ενδιαιτήματα. Οπότε είναι καθήκον μας και χρέος μας να διαφυλάξουμε τους ορεινούς όγκους και να συμβάλλουμε και εμείς, γιατί είμαστε μια περιβαλλοντική οργάνωση που πρέπει και μπορεί να υποστηρίζει τους μηχανισμούς του κράτους στην ουσία. Έτσι. Υποβοηθάει το Δασαρχείο, το Υπουργείο Περιβάλλοντος είναι αυτό που μας θεσμικά υποπτεύει. Μας αδειοδοτεί να λειτουργούμε το κτηνιατρικό σταθμό, τα κέντρα προστασίας φιλοξενίας των αγρίων ζώων, αυτών των ζώων που ήταν πρώην εχμάλωτα ή εξαρτημένα στον άνθρωπο, μα γι' αυτό και είναι πίσω από φράχτες. Έτσι έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε στον κόσμο, στο κοινό, για την αξία που προσδίδει η αρκούδα και λίγο στα συγκεκριμένα συστήματα. Και τι άλλο μπορούμε να μάθουμε από αυτή τη σχέση. Σαφώς γνωρίζουμε ότι η άγρια ζωή ταλαιπωρεί τα επαγγέλματα της υπαίθρου, γι' αυτό και προσπαθούμε
να δίνουμε και εμείς το δικό μας λιθαράκι, τις λύσεις, τη διαχείριση των προβλημάτων. Αναδείξαμε την αρκούδα ως το πιο πολύ συζητημένο ζώο στην Ελλάδα τη δεκαετία του 90 στα αρμόδια υπουργεία για περαιτέρω βελτίωση των αποζημιώσεων. Ο τρόπος που εκτιμάται η ζημία έχουν βελτιωθεί και την παροχή μη φωνικών μέσων αντιμετώπισης που είναι τα ηλεκτροφόρα σέρματα και τα μελίσια, την επαναδιάδοση του ελληνικού πμενικού, ο σκύλος φύλακας που μπορεί να αποθεί αρκούδα, λύκο, τσακάλι, τα άγρια ζώα που κατά καιρούς ή και συστηματικά ταλαιπωρούν τα κτηνοτροφικά ζώα. Οπότε η συνύπαρξη ανθρώπου παραγωγού με την άγρια ζωή είναι εφικτή γιατί τι συμβαίνει στη ζωή μας. Και μπορεί να γίνει καλύτερη η συνύπαρξη. Θα ξαναπάμε σε αυτό το κομμάτι. Θα ήθελα λίγο να ξεκινήσουμε με την ιστορία του Ακτούρου, το πώς δημιουργήθηκε. Εγώ να πω, σαν παιδί θυμάμαι τους αρκουδιάριδες να έρχονται στο χωριό και με τον τέφι να χτυπάνε και να χορεύουν οι αρκούδες για κάποια με λίγα κέρματα, και νομίζω ότι αυτή ήταν και η αρχική κίνηση του Ακτούρου, η δημιουργία του, στο να προστατεύσει αυτές τις αρκούδες και να φτάσουμε στο σημείο που βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο Ακτούρος σήμερα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτό το φαινόμενο ήρθε από την Ινδία στην Ευρώπη πριν από 250 χρόνια και μας έμεινε και εμάς. Βασίστηκε στην ανάγκη των ανθρώπων για θεάματα με άγρια ζωή. Και η αρκούδα που χόρευε είχε την ατυχία, στο πούμε έτσι, η αρκούδα να μπορεί να ορθώνεται στα πίσω της πόδια για άλλους σκοπούς. Στη φύση το κάνει για να διευρύνει οπτικό πεδίο, να οσφρενθεί καλύτερα μακριά ή να σταθεί αμυντικά σε μια απειλή. Οπότε ο άνθρωπος αυτό το μετέτρεψε σε θέαμα δρόμου. Ή να οριοθετήσει, διακόπτω λίγο, την περιοχή προφανώς. Το κάνει με άλλους τρόπους αυτό. Έτσι, στην ουσία με τους κλασικούς θα λέγα κυρίως και με πολύ συστηματική σήμανση, χάραξη με τα νύχια της πάνω στα δέντρα, ή που τρίβει και αφήνει το σώμα της, από το σώμα της μυρωδιά. Η αρκούδα έγινε λοιπόν αντικείμενο εκμετάλλευσης, που αυτό σήμαινε φόνος ελεύθερης αρκούδας στο δάσος μαμάς, αφαίρεση του μικρού της, που δύσκολα γεννάει ούτως ή άλλως μια αρκούδα στην Ελλάδα. Απαγορεύτηκε όλο αυτό το 1969 και εμείς λοιπόν σαν μη κυβερνητική οργάνωση αναλάβαμε να υλοποιήσουμε το τέλος του φαινομένου βασιζόμενοι σε έναν δασικό κώδικα του 69. Έτσι. Οπότε πάντα με αστυνομία, δασαρχείο, εισαγγελία, έτσι, αναλάβαμε το τέλος του φαινομένου μέσω κατάσχεσης. Τελειώνει λοιπόν η αρκούδα που χορεύει στα πανηγύρια. Δεν χάνουμε θηλυκά στη φύση για αυτό το λόγο, όπως κάποτε. Και από το 1996 μέχρι σήμερα επίσης δεχόμαστε αρκούδες από ζωολογικούς κήπους από εξωτερικό, Ελλάδα, από ψευδοπάρκα, από κατοχή σε ιδιώτη, παράνομη κατοχή, να περάσουν το υπόλοιπο της ζωής τους σε αυτό το χώρο που ποτέ δεν έζησαν στη φύση. Εδώ επίσης είναι μεγάλο καθήκον να τις δούμε, να τις παρέχουμε μάλλον συνθήκες πιο φυσικές, να μπορούν να ζήσουν φυσικότερα, καλύτερα από το πριν τους. Γι' αυτό και εδώ πρέπει να πούμε ότι το διαιτολόγιο είναι συγκεκριμένο και για το χειμέριο ύπνο να συμβαίνει, που δεν συνέβαινε από εκεί που ήρθανε. Θα κλείσουμε την περίοδο του χειμώνα που στη μεσογειακή μας ζώνη είναι κανένα 2,5 μήνες. Τα ζώα δεν αναπαράγονται σε αυτούς τους χώρους γιατί δεν πρέπει να διαιωνίζουμε μια νέα γενιά ανεκπαίδευτη. Δεν το χρειαζόμαστε αυτό. Έτσι, χρειαζόμαστε η ελεύθερη να μπορεί να γεννάει και να μην ταλαιπωρεί τους ανθρώπους παραγωγούς ή τα νέα προβλήματα που προκύπτουν από την εγκατάλειψη της υπαίθρου, που υποβοηθάει, διευκολύνει αν θέλετε την αρκούδα να είναι πιο κοντά σε κατοικημένες περιοχές. Δεν στρεσάρεται όπως πριν και αυτό δημιουργεί άλλα δεδομένα. Άρα δηλαδή τα ταλαιπωρημένα ζώα, να το πω έτσι, απλά διαβιώνουν το υπόλοιπο της ζωής τους στον χώρο αυτά προστατευμένα. Ακριβώς αυτό, και για τον άνθρωπο επισκέπτη αυτό είναι ένα μέσο ενημέρωσης και γνωριμίας του με ένα θηλαστικό αντιπροσωπευτικό, το βασιλιά των ζώων της Ευρώπης. Έτσι, γιατί η αρκούδα δεν έχει φυσικούς εχθρούς. Που μπορεί να το γνωρίσει κάποιος σε πιο φυσικό τρόπο ζωής. Πάντα σε σύγκριση με το πριν, από εκεί που ήρθαν, ως πρώην αιχμάλωτες ή και βασανισμένες, όπως ήταν οι αρκούδες που χορεύαν στα πανηγύρια, σε δρόμους και πλατείες. Ναι, αυτό. Πόσο έχει επηρεάσει τον πληθυσμό της αρκούδας γενικότερα και στην περιοχή εδώ και στην Ελλάδα, αλλά και γενικότερα στην Ευρώπη, η κλιματική αλλαγή? Καθώς όπως βλέπουμε τώρα γίνεται και ένας κακός χαμός στην Ελλάδα με τις πυρκαγιές. Οι δασικές πυρκαγιές που είναι αποτέλεσμα και από την κλιματική αλλαγή, έτσι, μεταξύ άλλων, σίγουρα έχει συμβάλει και αυτό. Έχουμε πιο πολλές παραταμένες εποχές, έτσι, και μέρες καύσωνα από τη μέση περίοδο του καλοκαιριού.
Σίγουρα η απώλεια βιοτόπου που προκαλεί μια δασική πυρκαγιά είναι σχεδόν, ας το πούμε, αναντικατάστατη και απώλεια βιοτόπων όλων των άλλων ζώων, αλλά και των ωφελών για τον άνθρωπο. Είναι μεγάλη πληγή. Η αρκούδα χάνει βιότοπο, που σημαίνει ότι είναι ένα απαιτητικό στομάχι του δάσους. Χρειάζεται μεγάλη έκταση ζωτικού χώρου, καθώς η αρκούδα εποχιακά πρέπει και μπορεί να μετακινείται, να μετακομίζει, δημιουργεί διαφορετικές φωλιές και βρίσκεται σε διαφορετικά μέρη. Οπότε αυτό είναι σίγουρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ειδικά για την εποχιακή τροφοληψία της. Δηλαδή κάθε εποχή η αρκούδα ως παμφάγο ζώο χρειάζεται άλλες επιλογές, άλλες παραγωγές που βγάζει. Άλλη εποχή τα φουντούκια, τα κάστανα, τα κορόμιλα. Ο χειμώνας που φέτος ήταν αυτό που λέμε φυσιολογικός, τολμώ να πω τη λέξη. Άλλες εποχές που είναι με λιγότερο χιόνι, με λιγότερο κανονικό χειμώνα, τα ζώα δυσκολεύονται να πέσουν σε χειμέρι ύπνο, αν και η αρκούδα δεν εξαρτάται άμεσα από τη θερμοκρασία, αλλά από την επάρκεια τροφής που έχει συγκεντρώσει από πριν. Εδώ πρέπει να πούμε ότι η φύση για την αρκούδα της παρέχει συντήρηση φρούτων και καρπών. Τα κάστανα συντηρούνται μες στο χιόνι όταν θα ξυπνήσει την άνοιξη, να τα βρει συντηρημένα έτοιμα για ανατροφή, γιατί η άνοιξη είναι μια δύσκολη περίοδος για την αρκούδα. Θα πρέπει να πάει στα χαμηλά όσο μπορεί, κοντά στον άνθρωπο, ακόμη πιο πολύ κοντά στον άνθρωπο, για να βρει τροφή το πρώτο 1,5 μήνα, να το πω έτσι, όταν ξυπνάει κατά τις 5, 8, 10 Μαρτίου. Να πάρει το απαραίτητο ξανά λίπος. Ναι, για να μπορέσει να επιβιώσει. Η επανένταξη. Να σας διάκοψα, θέλετε να πείτε κάτι άλλο? Ναι. Η επανένταξη στα ζώα που βρίσκεται ή στα ζώα που παίρνετε από ζωολογικούς κήπους ή τραυματισμένα ζώα, πόσο θετική είναι? Η επανένταξη είναι κάτι πολύ δύσκολο στα ελληνικά, παύλα ευρωπαϊκά δεδομένα. Επανένταξη θα πραγματοποιήσουμε με αρκούδα που έχει βρεθεί ορφανή, να της δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία να την επανατοποθετήσουμε στο δάσος. Πάντα με κολάρα πομπό, πάντα με έλεγχο και παρακολούθηση, γιατί αν αυτό το ζώο δεν πάει όπως θα θέλαμε και καταλήξει προς κατοικημένες περιοχές, να είστε σίγουροι ότι η ειδική αυτή άδεια του Υπουργείου Περιβάλλοντος που μας επιτρέπει να το δοκιμάσουμε, αν καταλήξει λοιπόν η αρκούδα κοντά στον άνθρωπο, είμαστε υποχρεωμένοι να μαζέψουμε αύριο. Να την πάρουμε πίσω το δάσος, μπορούμε με το κολάρο πομπό που φέρει το σήμα της, το στίγμα μέσω δορυφόρου, και θα την τοποθετήσουμε για πρώτη φορά στις εδώ εγκαταστάσεις μας, όπως έχουμε κάνει και 2 φορές στο παρελθόν. Μια μορφή επανένταξης μοιάζει και ο απεγκλωβισμός αρκούδας. Και αυτό θα μπορούσε να είναι στην κατηγορία επανένταξη. Αρκούδα που πιάστηκε, εγκλωβίστηκε σε εγκαταστάσεις ανθρώπων, σε ένα φράγμα, σε στέρνες, σε μια αυλή. Έχουμε πραγματοποιήσει τέτοιες ενέργειες. Ο αρκτήρος διαθέτει ομάδα άμεσης επέμβασης για να υποβοηθάει τους μηχανισμούς του κράτους, το δασαρχείο, το τοπικό, ένα δήμο. Τα τροχαία πολλές φορές είναι μορφή επανένταξης όταν η αρκούδα γίνει καλά από το χτύπημα και την επιστρέψουμε στη φύση. Χθες είχαμε τροχαία που η αρκούδα κατέληξε. Έτσι είναι συνήθως δυστυχώς θανατηφόρα τα τροχαία. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση να πούμε ότι χάνουμε περίπου 2 εκατομμύρια ζώα τον χρόνο από τους δρόμους. Είναι μια ανοιχτή παγίδα. Βιντεοσκόπησε την. Είναι και ένας εκεί πέρα κάτω. Αυτά. Σε περίπτωση που συναντήσουμε κάποια αρκούδα, γιατί φέτος οι κάθοδοι των αρκούδων στα χωριά και στους κήπους ή και στα χωράφια ήταν πάρα πολλές. Πώς αντιδράμε για να μην υπάρξει κίνδυνος και για τους ανθρώπους αλλά και για την ίδια την αρκούδα? Βεβαίως, αυτό είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε και να πούμε στον κόσμο ότι μια πολύ βασική πηγή αξιόπιστη πληροφοριών είχαμε πάρει από ένα είδος διακίνησης ερωτηματολογίου από βοσκούς, κυνηγούς, αγρότες, άνθρωποι της υπαίθρου που βιώνουν συναντήσεις με αρκούδα, και όπως και πολλοί πλέον Έλληνες που έχουν αναπτύξει γενικά το περιπατικό παύλα ορειβατικό κίνημα, ανεβαίνει αυτό στη χώρα μας, και αυτό είναι επίσης πολύ σημαντικό γιατί βρισκόμαστε πιο συχνά σε συνάντηση με άγρια ζωή. Η άγρια ζωή, ναι, είναι μέρος της ζωής μας, της οφείλουμε ένα δέος και σεβασμό, να ξέρουμε πώς θα αντιδράσουμε. Να πούμε και να γνωρίζουμε ότι η άγρια ζωή, η αρκούδα, τα τελευταία 160 χρόνια έχουν μια σαφή νυχτόβια συμπεριφορά.
ακριβώς επειδή είναι ζώα που μαθαίνουν να μας φοβούνται, ο άνθρωπος στην Ευρώπη είναι το κυρίαρχο θηλαστικό και χάρη μας, συγγνώμη, έτσι να το πω, η άγρια ζωή άλλαξε ωράριο από σούροπο με πρωινές ώρες. Ένα είναι αυτό λοιπόν που ελαχιστοποιούνται οι συνέπειες συνάντησης, οι συνθήκες συνάντησης. Από την άλλη όμως, ναι, μπορεί να συμβεί και μέσα στην ημέρα, σαφέστατα. Γι' αυτό και είναι και καλό να είμαστε περιπατές με ζωηρή παρουσία προς το περιβάλλον. Δηλαδή είναι σαν να θέλουμε κάθε τόσο να ανακοινώνουμε την παρουσία μας με φωτεινά ρούχα, με ζωηρή ομιλία, ίσως κάποια σφαιρίχτρα που να φέρουμε μαζί μας και να κάνουμε έναν ήχο κάθε φορά που πλησιάζουμε σε μια στροφή και δεν μπορούμε να δούμε πίσω από 30 μέτρα 50. Και όλο αυτό για να μην ευνηδιαστεί μια αρκούδα, να μην ευνηδιάσουμε το ζώο και δεν έχει διαφυγή. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν, αν τη συναντήσουμε τελικά κοντά μας, ας μιλάμε για την αρκούδα, τις οφείλουμε λοιπόν να σταθούμε ακίνητοι, να μην τις δώσουμε λανθασμένη εντύπωση. Η ακινησία παγωμάρα είναι και μια ενστικτώδη ενέργεια και είναι και η πιο σωστή. Γιατί η αρκούδα βλέπει ότι ο άνθρωπος δεν κάνει κάτι απειλητικό προς τη μεριά της. Της αφήνουμε την πρωτοβουλία των κινήσεων. Οι 9 στις 10 δείχνουν, οι περιπτώσεις λένε ότι 9 στις 10 η αρκούδα φεύγει πρώτη. Χωρίς είναι πολύ εύκολο να μας έχει αντιληφθεί νωρίτερα από ότι εμείς. 1 στις 10 λοιπόν, αν σταθεί εκεί για κάποιο λόγο που αυτή ξέρει, θα πρέπει να ακολουθήσουμε επιστρέφοντας το μονοπάτι που μόλις περάσαμε. Με ήρεμες κινήσεις πάντα, ώστε το ζώο να μην εκλάβει απότομες ενέργειες ως απειλή, κάτι που δεν μπορεί να το ορίσει. Σε μια τέτοια περίπτωση, μια αρκούδα, για παράδειγμα, ορθώνει στα πίσω της πόδια. Έτσι, είναι επιθετική. Κάνει, όχι, είναι λίγο παρεξηγημένο αυτό. Είναι αμυντική στάση. Αναλύει την απειλή. Έτσι, σηκώνεται για να δει καλύτερα τι βλέπει εκεί μπροστά της. Έτσι, ένα αυτοκίνητο που όταν οδηγάμε με αυτοκίνητο και δούμε αρκούδα και περνάει τα μικρά της στον δρόμο, ορθώνεται σαν σχολικός τροχονόμος. Το έχω βιώσει και εγώ 2 φορές στη ζωή μου. Μη σας πω και εκατοντάδες επισκέπτες που μας το λένε ως κοινωνή τέτοιων συναντήσεων. Και αμέσως φεύγει. Η επόμενη ερώτηση που ήθελα να κάνω είναι. Επιτρέψτε μου να πω ότι και εμένα μου είχε συμβεί πριν από 2 χρόνια να συναντηθώ με αρκούδα, έτσι, ένα μεγάλο αρσενικό, ένα αργά το απόγευμα που είχα αργήσει να επιστρέψω εγώ με την οικογένειά μου και το παιδί μου. Η αρκούδα με το που κάτσαμε ακίνητη έφυγε αμέσως και εμείς ακολουθήσαμε ακριβώς την επιστροφή από εκεί που μόλις είχαμε περάσει, γιατί είναι η πιο ασφαλής οδός. Αυτό έτσι μπορώ να το πω και βιωματικά εγώ. Υπάρχει κάτι ανάλογο όπως είναι ο Ακτούρος στην Ευρώπη? Εμάς στη Γερμανία, παράδειγμα, πριν κάποια χρόνια είχε γίνει ένα περιστατικό με μια αρκούδα, το οποίο έτσι είχε προκαλέσει κάποιες ιδιαίτερες αντιδράσεις. Η αρκούδα και στην Ελλάδα έχει χτυπήσει άνθρωπο. Είναι ένα αμυντικό ζώο ως προς αυτή την αντίδρασή του. Στην ουσία μας αποθεί να περάσει, να φύγει, να διαφύγει από αυτή τη συνάντηση. Μπορεί να ξαναγίνει. Έτσι. Είναι αυτό που λέμε ότι και τα αγρεγούρνα χρεώνονται πιο πολλά χτυπήματα πάνω στους ανθρώπους σε όλη την Ευρώπη, που είναι και πιο ορμητικά απέναντι στον άνθρωπο, γιατί βασίζονται και στον αριθμό τους. Η αρκούδα έχει την σύνεση να απεμπλακεί από τη συνάντησή μας, γι' αυτό και λέμε όλα αυτά που λέμε, το πώς να προσέξουμε την αντίδρασή μας. Αυτό ξέρω ότι πυροδοτεί αντιδράσεις και παράπονα από τον κόσμο ότι μπορεί να είναι εκτεθειμένος σε κίνδυνο, ενώ δεν είναι έτσι. Γι' αυτό και λέμε ότι ναι, να μάθουμε καλά τα ζώα, τα άγρια της Ευρώπης που είναι γύρω μας, που είναι δίπλα μας. Να τα μάθουμε σωστά πώς να αντιδρούμε. Ποια είναι τα προστατευόμενα είδη της πανίδας που έχει ο Ακτούρος? Εμείς ακολουθούμε τους νόμους και τις οδηγίες των ειδικών, ότι η αρκούδα είναι προστατευόμενο είδος, είναι στο κόκκινο βιβλίο. Οφείλουμε να πούμε ότι στην Ελλάδα η αρκούδα μπορεί να επανακάμπτει και να φεύγει από εκείνα τα όρια της υποεξαφάνισης που λέγαμε κάποτε, γιατί δείχνει μια σταθεροποίηση ο πληθυσμός, επανάκαμψη και αριθμητικά. Πολλοί κόσμος αντιλαμβάνεται ότι οι αρκούδες είναι πάρα πολλές από αυτές που λέμε εμείς, διότι η αρκούδα έχει την ανάγκη και τη συνήθεια να επισκέπτεται τα ίδια σημεία και μέρη. Αυτό λοιπόν δημιουργεί μια εντύπωση στον κόσμο ότι οι αρκούδες είναι παραπάνω, γιατί είναι οι ίδιες, οι 10, οι 7, στα ίδια χωριά, στα ίδια μέρη. Μπορεί να είναι σε 50 χωριά η ίδια αρκούδα. Αυτό έχουμε δει και μελετήσει με κολάρα πομπούς
πάνω σε ελεύθερες, το πόσο μπορούν να επανέρχονται εποχιακά στα ίδια αυτά που λέμε. Ποιος ο πληθυσμός της αρκούδας αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Επίσημα είναι περίπου 450 ελεύθερες. Επίσημα αυτές είναι οι ταυτότητες που συγκεντρώσαμε. Γνωρίζουμε ότι η αρκούδα επανακάμπτει, υποψιαζόμαστε ότι θα είναι παραπάνω τώρα που ξεκινάμε μια νέα γενετική απογραφή της αρκούδας στην Ελλάδα, αλλά πρέπει να ανακοινώσουμε επίσημα νέες ταυτότητες, νέο αριθμό ταυτοτήτων μέσω τριχοπαγίδων, ανάλυση DNA. Εγώ μένω στον αριθμό τον πρώτο που βρήκαμε εκείνη την περίοδο που δημοσιεύτηκε το 2015. Αυτός είναι ο επίσημος αριθμός. Βλέπετε που έχει και τούφες. Τώρα πέφτει το τρίχωμα το μακρύ, το καλοκαιρινό, και μένει πιο καλοκαιρινό, θέλω να πω αραιό και κοντό τρίχο. Εδώ έχουμε ένα θηλυκό γερασμένο. Όλες οι αρκούδες είναι και καθεμιά με το δικό της όνομα. Ναι, τώρα εμείς διατηρούμε τα ονόματα από εκείνον που τα είχε. Αυτή είναι η Μπάρμπαρα του Ζωολογικού του Βελιγραδίου, λόγω του εμπάργου πολέμου μας παραδόθηκε. Ο Κυριάκος εδώ δυστυχώς γι' αυτόν ήταν αρκούδα που ήταν σε κατοχή ιδιώτη. Για πλακίτσα που λέμε δυστυχώς. Χριστό, θες να βάλεις από εδώ λίγο? Η ηλεκτροφόρα σύρνεται τα μελίσια, έχετε και μια από αριστερά σου με τη στρέψη λίγο προς τα εκεί. Τώρα που ανεβαίνει ωραία εικόνα. Φιλικά. Στον Αρκτούρο πόσους αριθμούν αυτή τη στιγμή? Με συγχωρείς, πόσο? Πόσες αρκούδες είναι αυτή τη στιγμή εδώ στον Αρκτούρο που έχετε? Στο κέντρο προστασίας αυτό το καταφύγιο έχει 20 αρκούδες. Και αυτή είναι... Ποια η ηλικία της? Αυτή είναι γερασμένη, αλλά η δεύτερη όχι. Είναι η Μάσα. Η Μάσα είναι το Μαυροβούνιο. Είναι 5χρονη περίπου. Ναι, είναι απίστευτο. Το ζώο χρειάζεται διαφορετικές πηγές τροφής που λέγαμε πριν. Ναι. Τώρα οι αρκούδες είναι στα καλαμπόκια, στα χωράφια. Δυστυχώς για κάποια επαγγέλματα η αρκούδα βρίσκει άπειρες επιλογές. Έχετε παρατηρήσει τι κορόμιλο υπάρχει μεταξύ χωραφιών? Έτσι, Τα μαζεύουν τα παιδιά μου. Καλά κάνεις και μαζεύεις. Και εγώ μαζεύω. Πλάκα κάνεις. Και το παιδί μου το τρώει πολύ. Έτσι κάθονται. Αλλά αυτό για την αρκούδα είναι τροφή. Σου λέω γιατί είναι πάντα. Και γενικότερα. Πάντως η πιο μεγάλη παρουσία αρκούδας γενικά, με έντονη παρουσία στα χωριά μας, είναι η Δυτική Μακεδονία. Εδώ West Mac, δηλαδή έχουμε στη Φλόρινα, Καστοριά, Κοζάνη, Γρεβενά. Έχουμε το μέγα θέμα επισκεψιμότητας λόγω των άδειων χωριών. Στον Εύρο γενικά Ροδόπη δεν είναι τόσο. Έχει αρχίσει όμως να έχει παρουσία η αρκούδα στον Εύρο, είναι αλήθεια. Φέτος που έχουμε ξεκινήσει ένα πρόγραμμα που θα κάνουμε και πάλι γενετική απογραφή της αρκούδας και μάλιστα θα δούμε ακριβώς και αυτό, κατά πόσο η αρκούδα σε αυτά τα μέρη είναι εποχιακά απλώς ή έχει 12 μήνη εγκατάσταση.